Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα, όπως βλέπετε, έχουμε τον Αντώνη για παρέα και θα τον βοηθήσουμε να πάει Max Tier τον φράγο του. Εμείς ξέρετε βοηθάμε πολλούς. Να σας θυμίσω να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο βίντεο και πάμε στο challenge. Λοιπόν, εμείς έχουμε Tier 46 Dyna. Οπότε λογικά το επόμενο βίντεο θα είναι με Max Tier Dyna. Οπότε να είστε σε επιφυλακή. Λοιπόν, θα κλείνουμε από εδώ. Το κάνω. Κοίτα εδώ. Όχι, το ξέρω φίλε. Ρε, φύγε. Μακριά. Λοιπόν. Πρέπει αυτοί να γίνουν stand. Αυτό πρέπει. Λοιπόν, το καταφέραμε. Ωραία. Εντάξει, τη σκοτώσαμε. Αγκαλίτσα εκεί, πεθαίνει αυτή η ομάδα. Τέλος. Δεν θα είναι μόνος του όμως έτσι το thumbnail, το ξέρω. Ή θα είναι. Πες μου ότι ναι, είναι μόνος του. Τέλεια. Το ξέρω. Και εδώ θα φεύγει το stand. Καλά τώρα. Ωραία φίλε. Δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Ωραία. Δεύτερη. Λοιπόν, πήγαμε τον Tier 46 Dyna ξανά εκεί που ήταν, στο Tier 46. Λαγκάρει ο Αντώνης. Εντάξει. Το έχουμε πιστεύω. Είναι πολύ πιο εύκολο, εντάξει, από ότι τις άλλες φορές. Δηλαδή ξέρω εγώ, tick, Max Tier tick. Δηλαδή, τρελό. Λοιπόν, είναι ένα τεράγω εδώ που δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Το ήξερα ρε. Εγώ το ήξερα. Το ήξερα ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Το ήξερα και χάσαμε. Επειδή γεννιέται ο Spike, δεν τρώει damage από πουθενά και εμείς χάνουμε το game. Είναι τέλειο. Τέλος πάντων. Παιδιά, εγώ παίζω αναγκαστικά με τον Dyna μου. Γιατί, ρε φίλε, δεν θα παίξω με Max Tiers. Όταν μας βάζει με Max Tiers, παιδιά, το ξέρετε κι εσείς. Μας βάζει με τους υψηλούς. Δεν θέλουμε. Φύγε. Λέων είναι ρε. Λέων είναι προφανώς. Καλό λέω. Έλα, ένα team εδώ.
Dead. Ναι ρε φίλε. Ναι. Αυτό θέλουμε, αυτό παίρνουμε. Ένα γεννιέμαι εγώ τελεία. Εντάξει. Ρε φίλε, δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Πω ρε φίλε. Τέλος πάντων. Έλα, το έχουμε. Θα αναβαθμιστεί. Θα πάει 50. Θα πάει η Max Tier. Το έχουμε ρε φίλε, έλα. Λοιπόν. Το έχουμε. Έλα. Θέλει απλά λίγη συγκέντρωση. Λίγη συγκέντρωση θέλει. Πρέπει λίγο να συγκεντρωθώ. Για να κουβαλήσω και να με κουβαλήσει. Βλέπετε έχουμε πάει Mythic rank. Τα κατάφερα χθες. Ξέρετε το rank το Mythic είναι μετά από το Diamond. Και μετά το Mythic είναι το Legendary. Που δεν παίζει να πάω ποτέ. Γιατί είναι full δύσκολο. Συγγνώμη, τι? Το stand μου δεν δούλεψε. Δεν έπρεπε έτσι να συμβαίνει. Όπα ρε! Ρε, είσαι ένα Edgar. Εκεί ήμουν σίγουρος ότι είναι Edgar. Τώρα δεν ξέρω που είναι. Ένας Dark Angel Edgar. Ωχ. Τα... Κρούλι μου, αχ. Τέλος. Νάτος ρε φίλε. Ο κλασικός καμπέρις ρε φίλε. Ο κλασικός καμπέρις που απλά περιμένει ο άλλος να χάσει. Και τώρα για να δούμε. Λοιπόν, 3. Πάμε. Έλα, άμα παίξουμε 3 πρέπει να κερδίσουμε. Ρε φίλε, γιατί εμείς δεν είναι έτσι ρε φίλε απλά. Γιατί, ξέρεις κάτι ρε φίλε, ο Αντώνης του σκοτώνει. Εγώ δεν μπορώ όμως από κοντά. Και άμα ήμουν εδώ πέρα εγώ και ζούσα, το σκοτώνω με τον Edgar ρε φίλε. Έβαζα το stand, τον πετύχαινα, τέλος. Το πρόβλημα όμως είναι ρε φίλε, ότι, πώς θα το πω, σου σκάνε ρε φίλε από το θάμνο. Κοίτα εδώ, κοίτα. Ωραία φίλε, ίντερνετ δεν έχω. Φύγε ρε. Εμεί. Κοίτα εδώ. Και όπως μας βλέπετε να χάνουμε τα 2 τελευταία games που μιλάω και στο προηγούμενο και στο επόμενο. Δείτε. Ο Fang μας μπαίνει, ο Kit μου μπαίνει και τόσο απλά χάνουμε το game. Γιατί στην κυριολεξία δεν μπορούμε τίποτα. Βγαίνουμε δεν χάνουμε κύπελα. Παίζουμε το επόμενο game και μετά από τόσες ισοπαλίες το έχουμε, έλα. Θα βγούμε σε ένα συμπέρασμα. Δεν χάνουμε κύπελα. Αυτό θα σας πω στο τέλος. Άρα τίποτα. Λοιπόν, ο στόχος του σημερινού βίντεο είναι τα 3 likes. Ναι, τα 3 likes.
Πολύ καλός στόχος. Το έχουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα, πολύ δύσκολα, πολύ πιο δύσκολο τώρα που το ξανασκέφτηκα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Γιατί είχαμε συν ένα παίκτη με τον Dick που αναβαθμίσαμε και το πήγαμε Timex. Εκεί αυτός φέλαρα κάτι τελείωσε. Τώρα πεθαίνεις. Κλασικά πεθαίνεις. Και ο Spikes έχει πεθάνει. Και εσύ. Εμείς προχωράμε. Και μετά από πάρα πολλές προσπάθειες κατάληξαμε ότι το να πας Max Tier τον Frank δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Γιατί ο Frank μεν είναι πολύ καλός παίκτης, αλλά τελικά καταλάβαμε ότι δεν ήταν ο σωστός player για να πάει Max Tier. Και έτσι μετά από λίγο δεν μπορούσαμε άλλο. Δεν τα παρατήσαμε. Ο Αντώνης έφυγε, δεν μπορούσε να παίξει. Οπότε, παιδιά, απολαύστε το τελευταίο map, δηλαδή game που παίξαμε. Και τότε ήταν η στιγμή που είπαμε, ρε φίλε, για ποιο λόγο να συμβεί αυτό. Και τώρα Γιατί να συμβεί αυτό σε εμάς. ας χάσουμε. Γι' αυτό παρακολουθήστε πώς Ακριβώς, χάσαμε. παιδιά. Και έτσι Ακριβώς. χάσαμε τα τρόπαιά μας Λοιπόν, και ο Αντώνης έπρεπε να φύγει. Οπότε κάναμε leave ο Αντώνης πρέπει να φύγει. και του είπαμε αντίο. Οπότε Τα λέμε σε ένα ακόμα βίντεο. Δεν τα καταφέραμε.